Στο πλαίσιο του έργου CircleMed, το ΕΚΕΤΑ, σε συνεργασία με την Incomon, υλοποίησαν 2 εργαστήρια κυκλικής οικονομίας Future Labs στην Κοζάνη. Ήρθαμε σήμερα από το Δημόσιο Λύκειο της Κοζάνης με κάποια παιδιά μας για να δούμε την πόλη μας αλλιώς. Πρώτα γεμίσαμε τη βιβλιοθήκη με γέλια και μετά ξεκινήσαμε τα παιχνίδια. Τα παιδιά άκουσαν τα αποτελέσματα της έρευνας που εκπονήθηκε από το ΕΚΕΤΑ για την κυκλική οικονομία στο πλαίσιο του έργου και μας έκαναν παρουσίαση με αυτά. Μέσα από ζωντανά βιβλία έμαθαν για τους τοπικούς φορείς κυκλικής οικονομίας. Παίζοντας ένα επιτραπέζιο παιχνίδι με κάρτες, μάθαμε για το ανθρακικό αποτύπωμα και πώς αυτό συνδέεται με την τροφή μας. Με θεατροπαιδαγωγική προσέγγιση, τα παιδιά ανέβασαν στη σκηνή τα περιβαλλοντικά προβλήματα της καθημερινότητάς τους και δώσανε λύσεις βασισμένες στα R's της κυκλικής οικονομίας. Σε όλη τη Μεσόγειο, ένα έργο επανεξετάζει το μέλλον.